ψυχολόγος Κρίστη Μιλιόρδου μας ενημερώνει για την αθλητική ψυχολογία. Κρίστη, με τι ασχολείται η επιστήμη της αθλητικής ψυχολογίας? Η αθλητική ψυχολογία αποτελεί έναν κλάδο της ψυχολογίας, ο οποίος ασχολείται με μια ευρεία γκάμα θεμάτων. Αυτό που μας ενδιαφέρει πρωτίστως είναι η ευημερία όχι μόνο των αθλητών, αλλά και όλων όσων εμπλέκονται σε έναν αθλητικό οργανισμό. Επίσης, ειδικά στον επαγγελματικό αθλητισμό και στον πρωταθλητισμό, μας ενδιαφέρει η βελτίωση της απόδοσης. Παράλληλα, ό,τι αφορά τα αναπτυξιακά τμήματα, τα τμήματα υποδομών, ασχολούμαστε κατά πόσο τα παιδιά πετυχαίνουν τους αναπτυξιακούς και κοινωνικούς στόχους τους παράλληλα με τον αθλητισμό. Αυτό που κάνουμε είναι να δούμε τους αθλητές μας με μια συστημική προσέγγιση. Δηλαδή μας ενδιαφέρει και το ακαδημαϊκό κομμάτι και το οικογενειακό και το φιλικό. Μας ενδιαφέρει λοιπόν να δούμε τους αθλητές μας συστημικά. Και αυτό που θέλω επίσης να προσθέσω είναι ότι η αθλητική ψυχολογία εφαρμόζεται σε μια ευρεία γκάμα αθλητών. Είτε πρόκειται για ερασιτέχνες αθλητές, οι οποίοι το κάνουν απλά για να περάσουν ευχάριστα το χρόνο τους, είτε όλα τα επίπεδα του επαγγελματικού αθλητισμού και του πρωταθλητισμού και φτάνουμε μέχρι τους ελίτ αθλητές. Με ποιους τρόπους μπορεί η εφαρμογή των θεωριών και των τεχνικών της αθλητικής ψυχολογίας να οδηγήσει στη βελτίωση της απόδοσης? Σε έναν αθλητικό οργανισμό μας ενδιαφέρει να δούμε το κομμάτι της σωματικής υγείας και της ψυχικής υγείας όλων των εμπλεκόμενων. Δεν περιοριζόμαστε μόνο στους αθλητές, μας ενδιαφέρει και η ψυχική υγεία των προπονητών, είτε αν αφορά ακαδημίες μας ενδιαφέρει και ο ρόλος των γονέων και επίσης όλα τα υπόλοιπα μέλη του staff, ακόμα και η διοίκηση ενός αθλητικού οργανισμού. Εστιάζουμε πολύ στο ολιστικό κομμάτι και τη σύνδεση σωματικής και ψυχικής υγείας και εφαρμόζουμε μία σειρά από ψυχολογικές, στρατηγικές και μεθόδους έτσι ώστε να πετύχουμε μια βελτιστοποίηση της απόδοσης. Η βελτιστοποίηση της απόδοσης επιτυγχάνεται με πάρα πολλούς τρόπους. Κάποια από αυτή είναι η στοχοθεσία, δηλαδή χρησιμοποιούμε τεχνικές στοχοθεσίας για να βάζουμε ρεαλιστικούς και επιτεύξιμους στόχους. Δουλεύουμε πάρα πολύ με το κομμάτι της ανατροφοδότησης, δηλαδή πώς κινείται ο αθλητής με βάση τους στόχους του, πώς κινείται το υπόλοιπο περιβάλλον του και τι μπορεί να βελτιώσει. Επίσης, μαθαίνουμε τεχνικές ανατροφοδότησης. Στα ομαδικά αθλήματα δουλεύουμε πάρα πολύ το κομμάτι της επικοινωνίας και της δυναμικής της ομάδας. Παράλληλα, ασχολούμαστε με το κίνητρο των αθλητών, με το κομμάτι της συγκέντρωσης, που για μένα είναι από τα πιο σημαντικά κομμάτια που μπορούμε να βοηθήσουμε έναν αθλητή. Να προσθέσω και κάποια άλλα κομμάτια με τα οποία ασχολούμαστε, τα οποία είναι οι τεχνικές της νοηρής απεικόνησης, μια στρατηγική που βοηθάει πάρα πολύ όχι μόνο στο κομμάτι της χαλάρωσης αλλά και στο κομμάτι της ενδυνάμωσης και του κινήτρου, η διαχείριση του στρες αλλά και παράλληλα η διαχείριση των συναισθημάτων. Δεν θέλουμε ένας αθλητής να νιώθει ατονία ή βαρεμάρα, αλλά ούτε θέλουμε να βρίσκεται σε υπερδιέγερση. Και ένα τελευταίο κομμάτι το οποίο μας αφορά και για μας είναι και λίγο ξεχωριστό είναι η διαχείριση του τραυματισμού. Από τη στιγμή που ένας αθλητής θα τραυματιστεί μέχρι την επάνωδο στην αθλητική δραστηριότητα και μάλιστα και τη σταδιακή ουσιαστικά επανένταξή του μέσα στην ομάδα είτε στο ατομικό του άθλημα. Κρίστη, η αθλητική ψυχολογία εφαρμόζεται με τον ίδιο τρόπο στα ομαδικά ή στα ατομικά αθλήματα? Καταρχάς, στα ατομικά αθλήματα, όταν μιλάμε για ατομικά αθλήματα, εννοούμε αθλήματα όπου κάθε αθλητής αγωνίζεται μεμονωμένα. Ενώ στα ομαδικά έχουμε να διαχειριστούμε ένα σύνολο ανθρώπων οι οποίοι αποτελούν την ομάδα. Η αθλητική ψυχολογία εφαρμόζει τις τεχνικές της και τις στρατηγικές της λίγο διαφορετικά, γιατί καταλαβαίνουμε ότι στο ατομικό άθλημα μας ενδιαφέρει πάρα πολύ η ψυχική ετοιμότητα του ενός αθλητή και κοιτάμε ολιστικά, αποκλειστικά και μόνο τον αθλητή και το περιβάλλον του. Από την άλλη πλευρά, σε ένα ομαδικό πλαίσιο, μας ενδιαφέρει πάρα πολύ, πέρα από τον κάθε αθλητή μεμονωμένα, το σύνολο, δηλαδή πώς αλληλεπιδρούν μεταξύ τους, ποιες είναι οι δυναμικές της ομάδας και πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τεχνικές ώστε να βελτιώσουμε την απόδοση του συνόλου και όχι μεμονωμένα. Οπότε, είτε μιλάμε για ατομικό άθλημα είτε για ομαδικό, μας ενδιαφέρει πάρα πολύ να προσφέρουμε μια εξατομικευμένη παρέμβαση ανάλογα με τις ιδιαίτερες ανάγκες που έχει είτε ο αθλητής είτε η ομάδα που έχουμε αναλάβει, ώστε να πετύχουμε το βέλτιστο αποτέλεσμα. Εδώ, Βιβί, θα ήθελα να πω ότι όποιος θέλει περισσότερες πληροφορίες σχετικά με το κομμάτι της αθλητικής ψυχολογίας, μπορεί και στην ιστοσελίδα μου να βρει πάρα πολλά άρθρα στα ελληνικά
και στο LinkedIn αρκετά άρθρα στα αγγλικά και φυσικά μέσα από την ιστοσελίδα υπάρχει φόρμα επικοινωνίας για όποιον ενδιαφέρεται για περισσότερες πληροφορίες. Η σελίδα είναι www.kristimiliordu, μία λέξη, στα αγγλικά.com.